Ελευθεριών ΤΕΦΑ αυτή την εκδήλωση, γιατί πρώτον ο σύλλογός μας, ο οποίος κυριαρχείται από την Δάφνη Φουκού, αισθενίζεται, καλλιεργεί και προβάλλει τα ιδεώδη του φασισμού στο σύλλογό μας. Επίσης, ξέρω ότι η εκδήλωση λέγεται «Αντιφασισμός στα γήπεδα». Γι' αυτό και η ΔΑ προβάλλει αυτά τα ιδεώδη του φασισμού και παραδείγματα υπάρχουν πάρα πολλά που σε μια περίοδο χρόνου μεγάλη, που τα έχουμε μέχρι και πέρσι. Δεύτερον, επειδή η αριστερά, παρόλο που έχει ένα πλήρες πρόγραμμα για τον αθλητισμό, φοβόμαστε πως δεν έχει αγγίξει όσο θέλει το ζήτημα του οπαδικού κινήματος. Δεδομένου επίσης ότι πάρα πολλοί συμπολίτες μας περνάνε πολύ από τον ελεύθερο τους χρόνο στα γήπεδα και επηρεάζονται από το κίνημα. Γι' αυτό καλέσαμε εδώ πέρα τον βουλευτή, τον σύντροφο Αγγέλη Διαματόπουλο. Τον ευχαριστούμε. Καλέσαμε τον κύριο Σάββατο Κοφίδη, αλλά έχει μια υποχρέωση και δεν μπόρεσε να. Και καθυστερήσαμε στην έναρξη. Δυστυχώς. Γι' αυτό δεν μπόρεσα. Και θα επαφήνουμε σήμερα σε αυτό το ζήτημα που πιστεύω ενδιαφέρει πάρα πολλούς από εμάς, αν όχι όλους. Ευχαριστώ, σύντροφε. Καλησπέρα σας. Να ευχαριστήσω όλες και όλους που βρίσκεστε εδώ. Για μένα ήταν χαρά να αποδεχτώ την πρόσκληση για να συζητήσουμε για κάτι το οποίο έγινε συμφασμένο με το μεγαλύτερο κομμάτι της ζωής μου. Το να πηγαίνεις στο γήπεδο επακολουθείται και από κάποια άλλα πράγματα τα οποία είναι ο σύνδεσμος, είναι μια συλλογική ζωή, συμπεριφορά μέσα από το οπτικό πρίσμα της ομάδας που έχεις αγαπήσει και έχεις επιλέξει. Στο μυαλό μου είχα κάποια πράγματα που στο σχεδιασμό πώς θα πήγαινε η ομιλία, τα οποία εξ αρχής ανατρέπονται από την εισαγωγή του συντρόφου, που μίλησε για την αριστερά και τη σημασία που έχει δώσει γενικότερα στον αθλητισμό και στο γήπεδο. Εγώ, επειδή δεν ήμουν στην αριστερά χρόνια, ήμουν στο γήπεδο, ήμουν σε άλλους χώρους, ελευθεριακούς, η αντίληψη που είχε η αριστερά για τον αθλητισμό είναι τελείως διαφορετικό από το να μπει στη λογική του γηπέδου και ότι επακολουθείται όπως είπα. Διότι μπορεί να έχει μια άποψη για μένα ορθή όσον αφορά τον αθλητισμό, ως υγεία, ως δικαίωμα του κάθε πολίτη να αθλείται, αλλά από εκεί και πέρα ένα μεγάλο κομμάτι της αριστεράς και άλλο χώρο της κοινωνικής αριστεράς, αναρχικού χώρου, θεωρούσε όσοι ασχολούνταν με το ποδόσφαιρο ή γενικότερα με τον ομαδικό αθλητισμό και ειδικότερα με το θέμα και τη λογική αγαπάω μια ομάδα, άρα μπαίνω σε μια διαδικασία οπαδισμού, ως κάποιους τουλάχιστον χαμηλής νοημοσύνης. Μία ισοπεδωτική αντίληψη, διότι ο καθένας έχει στον κύκλο του, τον οικογενειακό, το φιλικό και τον κομματικό, ανθρώπους που ασχολούνται με αυτό. Δεν είναι λίγες οι προσωπικότητες και της αριστεράς, οι οποίες και επιλογή ομάδας είχαν και ξεκάθαρα το λέγαν και πήγαιναν γήπεδο. Αυτό βέβαια δεν σε κάνει να ενστερνιστείς το οτιδήποτε γίνεται. Διότι δεν υπάρχει συλλογική ευθύνη και ως μέλη συνδέσμων γνωρίζουμε πολύ καλά πως ο οπαδός, πέρα ότι είναι άνθρωπος, ισότιμος πολίτης, έχει και μια άποψη και προσωπική, την οποία βέβαια τη διοχετεύει μέσα από κάποια συλλογικότητα. Η σημερινή κουβέντα και στρεβλά υπήρχε αυτή η κατάσταση. Η σημερινή κουβέντα που είναι πάνω στο φασισμό ως πρόβλημα στα γήπεδα, ο φασισμός αρχικά είναι πρόβλημα σε όλη την κοινωνία. Το γήπεδο είναι ένας χώρος μαζικοποίησης, με την έννοια ότι υπάρχει πολλοί κόσμος που πηγαίνει και εδώ έρχονται να ανατραπούν να ανατραπεί μια συνοχή στο πώς μπορεί να υπάρχει ο φασισμός στο γήπεδο και να το εστερνίζεται κόσμος από το οπαδικό κίνημα. Και εξηγώ. Το οπαδικό κίνημα κάτω από την έννοια ότι ασχολούμαστε, αγαπάμε μια ομάδα και βάζοντας αυτό στην κορονίδα όλων των ενεργειών, μπαίνει σε μια διαδικασία να πει πως εκεί μέσα στο γήπεδο είμαστε από διαφορετικού χρώματος, πολιτικής επιλογής,
φύλου και οτιδήποτε επακολουθεί όλο τον πλούτο και την διαφοροποίηση στην κοινωνία, και εκεί πέρα μας ενώνει ένα πράγμα. Αυτό που αγαπάμε, δηλαδή η ομάδα. Σε αυτή τη διαδικασία δεν μπορώ να αντιληφθώ πώς μπορεί ο άλλος να ακολουθεί, να ειστερνίζεται τα φασιστικά πρότυπα. Το φασιστικό πρότυπο είναι κάτι απολυταρχικό, το οποίο δεν ανέχεται τίποτα πέρα από το ίδιο που έχει αυτό στο μυαλό του. Εδώ πέρα δημιουργεί ένα τεράστιο ζήτημα προσωπικά για μένα, πώς καταφέρνει να επιβληθεί κάτι τέτοιο. Ο μεγαλύτερος δούριος ύπος στο γήπεδο που επιτρέπει όλο αυτό να ενεργοποιείται, δηλαδή την προπαγάνδα της Χρυσής Αυγής, είναι η δομή του συνδέσμου. Και ενώ αρχικά είναι κάτι το οποίο μπορεί να το αντιμετωπίσει σαν συλλογικό, η μιλιταριστική αντίληψη στην οργάνωση από τα πάνω του ενός έρχεται να επιβάλλει μια άλλη μορφή. Δηλαδή το ότι συμμετέχουν πολλοί σε ένα σύνδεσμο δεν πάει να πει ότι παίρνονται οι αποφάσεις από πολλούς και εν τέλει μπορεί να επικαιρώνονται από πολλούς, αλλά όχι να παίρνουν. Δηλαδή αυτό που πρέπει να ενεργοποιηθεί είναι οι συλλογικές αποφάσεις, η πραγματική συλλογικότητα. Διότι όταν έχουμε να κάνουμε ανθρώπους, εγώ έχω μεγαλώσει σε ένα τέτοιο περιβάλλον, σε ένα τέτοιο κλίμα, που μπαίνουν σε λεωφορεία, θυσιάζουν ελεύθερο χρόνο με τους αγαπημένους τους, χρήμα που το βάζω ας πούμε στην ιεραρχία τρίτο, τέταρτο, διότι έχουμε μπει σε μια οικονομίστικη λογική σε όλα τα πράγματα, μια εμπορευματοποίηση, που ο οπαδός λέω και όχι ο φιλάθλος ή ο πελάτης στο γήπεδο, ο οπαδός είναι το πρώτο πράγμα που κάνει πέρα. Η αλληλεγγύη, το να μπορέσω να βοηθήσω έναν σύντροφό μου, συνοπαδό μου, να μπει στο γήπεδο, να ακολουθήσει την εκδρομή. Δείχνει ότι καταρχήν, πέρα από το ότι αγοράζω την μπλούζα έτσι, για να στηρίξω, και κερδίζει μια ανώνυμη εταιρεία, αυτό που έχει να κάνει στο καθαρό οπαδικό κομμάτι ενέχει την δομικά, ας πούμε, σαν στοιχείο την αλληλεγγύη. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι τώρα, για μένα αυτό είναι καθαρά, όλα αυτά τα στοιχεία που έβαλα κινούνται στο κομμάτι της αριστεράς γενικότερα, της αντίληψης της αλληλεγγύης, και όμως φτάνουμε σε αυτό το σημείο να υπάρχουν φασιστικοί πυρήνες στους συνδέσμους. Σε κάποιους συνδέσμους να κυριαρχούν και ακόμη και σε κάποιες ομάδες να κυριαρχούν γενικότερα. Ο ρόλος μου εδώ δεν είναι να καταγγείλω κάποια ομάδα συγκεκριμένα, για κάτι άλλο είμαστε εδώ, κάτι διαφορετικό, και δεν θέλω να το κάνω γιατί μπορούμε να μπούμε σε μια αντίμια αντιπαράθεση ποιος είναι και ποιος δεν είναι, σε μια συλλογική αντιμετώπιση. Αυτό που πρέπει να κάνουν οι σύνδεσμοι είναι πραγματικά να αντιληφθούν αυτό, ότι κυρίαρχα το πρόβλημα που οδηγεί και λειτουργεί σαν κερκόπορτα στο παδικό κίνημα είναι η ομάδα μου πάνω απ' όλα. Δεν είναι τυχαίο. Το Uber Alles ήταν το κυρίαρχο σύνθημα των Ναζί στην ναζιστική Γερμανία, το οποίο δείχνει ότι κάτι το οριοθετώ, το εξουδανικεύω τόσο ψηλά που όλα τα άλλα καταλύονται. Κατά αυτή την έννοια, εδώ υπάρχει μεγάλη αντίφαση. Λέμε, η ομάδα πάνω απ' όλα, άρα μπορώ εγώ να στέκομαι δίπλα σε έναν που η ιδεολογία του η πολιτική έρχεται αντίθετα, έρχεται απέναντι σε όλα που προείπα. Διότι η αλληλεγγύη είναι μόνο για συγκεκριμένο άνθρωπο, διότι την ομάδα σου μπορεί να την αγαπάει και ένας με διαφορετικό χρώμα, να είναι γυναίκα, δηλαδή διαφορετικού φύλου, να έχει μια άλλη σεξουαλική προτίμηση, που δεν περιέχεται στο δίπολο άνδρας-γυναίκα, να υπάρχουν δηλαδή πολλές διαφοροποιήσεις, θρησκείας. Εκεί δημιουργείται το τεράστιο πρόβλημα και έχουμε να αντιμετωπίσουμε αυτούς τους πυρήνες. Οπότε, πρέπει να γίνει μια μεγάλη αυτοκριτική από το οπαδικό κίνημα, να συζητήσει και να δει βαθιά, να σκεφτεί και να αποφασίσει. Διότι όλα αυτά, η ομάδα μου πάνω από όλα, μπαίνει σε μια διαδικασία ισχύς. Δηλαδή, μπορώ να δεχτώ κάτω από αυτήν την ομπρέλα τα πάντα, αρκεί να ισχυροποιηθώ τόσο, ώστε να επιτύχω κάτι και να ηγεμονέσω. Επειδή τώρα, γυρνάω πίσω, όλοι οι σύλλογοι έχουν καταστατικά και ξεκίνησαν από αθλητικό συλλόγο. Εδώ στην Ελλάδα έχουμε
Το καλό, το κακό, ο καθένας με την οπτική του ή το θετικό ή αρνητικό, είναι ότι καμιά ομάδα δεν είχε συγκροτηθεί κάτω μια ιδεολογική βάση, όπως μπορούμε να σκεφτούμε στην Ευρώπη πολλές ομάδες και συλλόγους, οι οποίοι έχουν μια αριστερή, είτε και κάποιες που έχουν μια φασιστική νοοτροπία ή ιδεολογία, εν τέλει όχι από την γέννησή τους, αλλά μετέπειτα. Ή να περάσουμε στο στάδιο της θρησκείας. Καθολικοί προτεστάντες. Στην Ελλάδα δεν υπήρξε κάτι. Υπήρξε όντως στην αρχή, υπήρξαν ομάδες που γεννήθηκαν από λαϊκά στρώματα, από αστικά στρώματα. Εν τέλει όλα αυτά όμως περιείχαν την ανοχή. Την ανοχή για όλες τις ομάδες τις πληθυσμιακές. Εδώ στη Θεσσαλονίκη, όποιος ασχοληθεί ιστορικά, προ και του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, μπορεί να διαβάσει, υπάρχει βιβλιογραφία μεγάλη για να δει την διαστρωμάτωση του πληθυσμού της Θεσσαλονίκης. Οπότε οι παλαιότερες ομάδες της Θεσσαλονίκης περιείχαν όλη αυτή την ανεκτικότητα και την ανοχή. Δηλαδή, ο πυρήνας του αθλητικού συλλόγου είναι τα αθλητικά ιδεώδη να προάγει τον αθλητισμό ως κομμάτι του πολιτισμού. Όλα αυτά σιγά σιγά έχουν εξασθενήσει μέσω της εμπορευματοποίησης και του επαγγελματισμού. Ο παδός βέβαια μπαίνει σε μια διαδικασία ρομαντισμού που έρχεται να ισορροπήσει ανάμεσα σε αυτά τα δίπολλα. Το παρελθόν του, η άδολη αγάπη του για τη φανέλα, για το σήμα, για το γήπεδο, για την ατμόσφαιρα. Το να πληρώνεις τώρα, να θυσιάσεις όλα αυτά που προείπα για να πας να χάσεις, να φας 5 γκολ ή 30 πόντους στο κεφάλι στην άλλη άκρη της Ελλάδας ή στην άλλη άκρη της Ευρώπης, δείχνει κάτι. Απ' την άλλη έχεις να υποστείς και να υποστηρίξεις έναν επαγγελματικό αθλητισμό, ο οποίος δίνει κέρδη σε λίγους, εξαπατώντας τους ίδιους τους οπαδούς, τα όνειρά μας, τις ελπίδες μας και οτιδήποτε άλλο. Αυτός τώρα ο επαγγελματικός αθλητισμός, ελαίω του κέρδους των λίγων, που συχνά είναι και απατεώνες, γιατί ως συνήθως κανείς δεν επενδύει, ή ελάχιστη επένδυση μπορεί να κάνει για να πάρει παραπάνω, φτάνει στο σημείο να δημιουργούν ακόμη και στρατούς. Και στρατούς που θα τους ιδεολογικοποιήσουν σε εισαγωγικά όπως θέλουν αυτοί, αρκεί να τις χρησιμοποιήσουν. Πολλά είναι αυτά που κυκλοφορούν. Όταν δεν έχεις να αποδείξεις, δεν μπορείς να καταγγείλεις κάποιον, ότι και μεγάλες ομάδες της χώρας μας συστηματικά προάγουν στις τάξεις των οπαδών στρατού που έχουν δημιουργήσει, γιατί δεν είναι όλοι οι οπαδοί στρατός. Αυτοί που εθελόδουλα μπαίνουν στη διαδικασία για την προσωπική τους επιβίωση και λόγω της οικονομικής εξάρτησης να παίξουν έναν ρόλο, να έχουν δημιουργηθεί τέτοια αποστήματα και τέτοιοι σύνδεσμοι ελαίω των επιχειρηματιών ιδιοκτητών, οι οποίοι να τάσσονται και να δουλεύουν για τη Χρυσή Αυγή. Έχω προσωπική εμπειρία από αντιφασιστική διαδήλωση το καλοκαίρι αμέσως μετά τις εκλογές στην Νίκαια, που με το πρόσχημα μην γράψουν κάποιοι τον τοίχο του συνδέσμου, είχαν κατέβει όλος ο σύνδεσμος κάτω οπαδών, εκεί, όχι του Ιωνικού Νικαίας, έτσι, μιας ομάδας, οι οποίοι υπερασπίστηκαν το σύνδεσμό τους, βέβαια δείχνοντας την απέκτεια σε όλο αυτό το κομμάτι αριστερών, αντιφασιστικών, γενικότερα αναρχικών και οποιοδήποτε άλλο χώρο συμμετείχε σε αυτήν την αντιφασιστική ιδεολογία, με τον σταυρό πάνω από την ελληνική σημαία, που εννοείται πως όποιον θέλει να βλέπει δείχνει πολλά. Αυτή είναι η σημερινή πραγματικότητα. Την αντίληψη και τον τρόπο αντιμετώπισης που είναι βαθιά κωμικός και είναι δύσκολο να μπει σε αυτή τη διαδικασία, όχι ο οπαδός μεμονωμένα, οι σύνδεσμοι οπαδών και η γραμμή που έχουν διαμορφώσει, αυτή είναι η σκληρή αποκριτική ότι η ομάδα δεν είναι πάνω από όλα. Έχουμε αντίληψη, ο καθένας μας, τι κοινωνία θέλουμε. Σε αυτή την κοινωνία όλοι είμαστε συμμέτοχοι, διότι υπάρχουν σύνδεσμοι οι οποίοι έχουν κοινωνικό έργο. Δεν γίνεται από τη μία να έχεις κοινωνικό έργο, να συμμετέχεις να βοηθάς κοινωνικά ιατρία, φαρμακεία, ενώσεις παθών ομάδων, και από την άλλη να ανέχεσαι τον φασίστα μέσα στο σύνδεσμό σου. Γιατί μπορεί να σου δώσει δύναμη ισχύος, δύναμη πυρός. Όλοι μαζί μπορούμε να έρθουμε αντιμέτωποι σε αυτό το δίπολο
με την αντίπαλη ομάδα της περιοχής μας, με τον αντίπαλο οπαδό. Αυτό βέβαια θέλει και μία πολιτική πρωτοβουλία. Εδώ πρέπει να πατήσει η αριστερά, πρέπει να μπει μια ζήμωση. Εγώ κάνω και μια αυτοκριτική στη σημερινή εκδήλωση. Αν κάνουμε πραγματικά αυτά που έπρεπε, όλοι μας, και εγώ και η αριστερή ενότητα, γιατί μόνο από την κριτική βγαίνουν θετικά, αν προσπαθήσαμε ειλικρινά να υπάρχουν εδώ επίσημα σύνδεσμοι οπαδών. Με ό,τι μπορεί αυτό να ενέχει ως επικίνδυνο ή οτιδήποτε. Διότι μπορεί να στείλουμε ένα mail ή να πάρουμε τηλέφωνο, αλλά άλλο είναι να δουλέψουμε πάνω σε αυτό. Διότι υπήρξαν προσπάθειες, υπάρχουν προσπάθειες, έχουμε δει στην Κερκίδα να βγαίνουν μηνύματα κατά του φασισμού, κατά του νεοναζιστικού μορφώματος της Χρυσής Αυγής, κατά της καταστολής. Εγώ το λέω ανοιχτά ότι η δικιά μου πρώτη επαφή με το σε τι κράτος ζω ήταν από το γήπεδο. Η ανέτεια, ανήκουστη καταστολή που δεχτήκαμε, όχι όταν φτάναμε από την Καστοριά στη Θεσσαλονίκη για να παρακολουθήσουμε αγώνα, ακόμα από την Καστοριά, 17χρονων παιδιών, με την αστυνομία να ψιθυρίζει ποιος είναι, ποιονού είναι, τι κάνει, πώς συμπεριφέρεται, γιατί μπαίνει σε ένα πούλμα. Όταν εδώ απλά ήθελες να παραμείνεις λίγο μέσα στο γήπεδο, σε πιάνανε από το μπουφάν, έτρωγες 2-3 γλοπιές, σε απειλούσαν, σε κλωτσούσαν. Αυτό διαμορφώνει χαρακτήρα. Και γι' αυτό ξαναλέω ότι το γήπεδο, σε όσους ήμασταν, σε όσους πηγαίναμε, έχει διαμορφώσει ένα κομμάτι χαρακτήρα. Δηλαδή, το κράτος καταστολής, το αυταρχικό κράτος, το οποίο αντιμετώπιζε την διαδικασία ισχύως μέσα στην κοινωνία, ψάχνοντας να βρει έναν εσωτερικό εχθρό, και ένας από τους εσωτερικούς εχθρούς ήταν ο οπαδός, ήταν το γήπεδο. Ο οπαδός το πρώτο που συναντούσε ήταν, ας πούμε, ένας νόμος ιδιώνο που βάζε τον οπαδό μέσα χωρίς κανένα δικαίωμα έφεσης, ένστασης, για να δείξει ότι βάζει τάξη. Δηλαδή ο νόμος και το δόγμα νόμος και τάξη, που αυτή τη στιγμή έχει επεκταθεί σε όλο το κοινωνικό στρώμα, είχε ξεκινήσει, ήμασταν πειραματόζωα πολύ πιο πριν από τον μηχανισμό καταστολής. Πώς τώρα έχουν πιστεί οπαδοί να σπάζονται τα ιδεώδη της Χρυσής Αυγής και του φασισμού, οι οποίοι είναι το παρακράτος και πάει χέρι-χέρι με το κράτος και τους μηχανισμούς καταστολής. Είναι πράγματα που πρέπει να συζητήσουμε. Για να συζητήσουμε και να αρχίσουμε να κάνουμε δουλειά, πρέπει να γίνει με τους συνδέσμους. Δεν χρειάζεται να μένει εδώ, να μένει στα στεγανά της αριστερής ενότητας, του ΣΥΡΙΖΑ κτλ. Πρέπει να ηγεμονεύσουμε σε όλα τα επίπεδα και ένα επίπεδο δουλειά που πρέπει να κάνουμε νύχτα μέρα είναι αυτό. Εγώ κλείνω συνήθως, αν και δεν συμμετέχω σε πολλές εκδηλώσεις, είναι αλήθεια, δεν πλατιάζω τόσο, επειδή το ζω, το αγαπώ, το θεωρώ προνομιακό χώρο για την καινούργια κοινωνία που πρέπει να χτίσουμε, όχι ο ΣΥΡΙΖΑ, η αριστερά γενικότερα, θεωρώ ότι υπάρχει αυτό το υπόβαθρο, σε όλο αυτόν τον κόσμο που γράφει εκεί που δεν πιάνει η μελάνη, τα φράγκα, το κέρδος του αλουνού, τρέχει, ξενυχτάει, καταπίνει χιλιόμετρα για κάτι που αγαπάει, κάτι ρομαντικό. Θεωρώ ότι όλος αυτός ο κόσμος είναι έτοιμος να ζυμωθεί σε μια άλλη κοινωνία. Είναι ένας κόσμος ριζοσπαστικός. Πολλές φορές δεν ξέρει ότι αυτό που κάνει είναι πολιτικό, πολιτικοποιείται. Εμείς πρέπει να εμφανίσουμε, να απλώσουμε αυτή την ατζέντα. Θεωρώ ότι ή θα ήθελα μάλλον να περιμένω να ενεργοποιήσω κάποια αντανακλαστικά ώστε να ανοίξει η κουβέντα. Συνήθως το κάνω σε λιγότερα λεπτά, πολύ πιο προβοκατόρικα, γιατί το μόνο που δεν θέλω είναι να έρχεται ένας βουλευτής ή κάποιος που θεωρείται από κάποιο τμήμα που ξέρει κάτι, μιλάει, τελειώνουμε, μπαίνουν και 2 ερωτήσεις απλές και μένει εκεί. Ελπίζω να κατάφερα να σας διαγείρω τα αντανακλαστικά και να μπούμε σε μια ουσιαστική κουβέντα, αρχικά τοποθετήσεων, έτσι, γιατί δεν είμαι κανένας που κατέχω καμία αλήθεια. Σας είπα την οπτική μου πώς μπαίνει στα γήπεδα, ποιο είναι το πρόβλημα, ποιοι είναι οι τρόποι που εισέρχεται έτσι, πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας. Ακούω τοποθετήσεις και αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι και μπορώ να απαντήσω, στη διάθεσή σας. Να περάσουμε στις τοποθετήσεις. Θέλει κάποιος να αρχίσει.
και πράγματα. Καταρχάς, λίγα πράγματα. Εγώ τυπικά, ας πούμε, και οικογενειακά είμαι Παναθηναϊκός, ας πούμε, από οικογένεια και τέτοια. Δύο πραγματάκια, ρε παιδί μου, σχέση με την εμπειρία μου στο γήπεδο, επειδή συνήθιζα να πηγαίνω και τακτικά, παρότι δεν είχα τόσο μεγάλη σχέση με συνδέσμους οπαδών, οργανωμένα κτλ. Αλλά μία μικρή εμπειρία υπήρχε. Νομίζω ότι είχες δίκιο και σε αυτό που είπες, ότι το γήπεδο αποτελεί μία. Ο παδισμός, ρε παιδί μου, αποτελεί μία μορφή συλλογικής ζωής. Και αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο νομίζω δεν το αντιλαμβάνεται, δεν το έχει αντιληφθεί σε τόσο μεγάλο βαθμό όσο θα έπρεπε και ευρεία κομμάτια της κοινωνίας, αλλά και η ίδια η αριστερά πολλές φορές. Και νομίζω ότι είναι σημαντικό να δούμε πως αυτό που είπες, μέσα από την παρέμβαση, ας πούμε, και από το σπόρο που μπορούμε να πετάξουμε εμείς μέσα στα γήπεδα, μέσω της παρέμβασής μας, μπορεί να γεννηθεί μια καινούργια αντίληψη μέσα στο παδικό κίνημα που να ριζοσπαστικοποιήσει τον κόσμο ο οποίος συμμετέχει στα γήπεδα. Παραδείγματος χάρη, εγώ στο Παναθηναϊκό, όταν ξεκίνησα να βγαίνω στα γήπεδα, δηλαδή λίγο τα προηγούμενα χρόνια, μόλις είχε διαλυθεί, και μάλιστα όχι από τους οπαδούς, αλλά είχε διαλυθεί από τον Βαρδινογιάννη, ο οποίος είχε δώσει την ομάδα, η ΝΟΠΟ, η Νεστική Οργάνωση Παναθηναϊκών Οπαδών κτλ. Μέσα σε μια 15ετία περίπου, επειδή κόσμος, κυρίως και από τον αντιεξαρτητικό χώρο, αλλά και κόσμος από το αντιφασιστικό κίνημα κτλ. Συμμετείχε ενεργά μέσα στους συνδέσμους και προσπάθησε να περάσει μια άλλη αντίληψη, φτάσαμε από αυτό το πράγμα πλέον στο γήπεδο, ας πούμε, του Παναθηναϊκού, να μην σηκώνονται, άμα πάει να σηκωθεί κάποιο πανό, ας πούμε, φασιστικού χαρακτήρα ή και εθνικιστικού ακόμα πολλές φορές, να υπάρχει μεγάλη αντίδραση από τον κόσμο της Κερκίδας, και πολλά πανό είχαν σηκωθεί κτλ. Ένα δεύτερο. Πέρα από το, δηλαδή νομίζω ότι είναι σημαντικό και το κομμάτι πέρα από αυτό, ρε παιδί μου, που είπα πριν, λίγο τι γίνεται στο εξωτερικό. Και υπάρχει και στην Ελλάδα σε κάποια σημεία με πολλές ομάδες που έχουν καθαρά αντιφασιστικό χαρακτήρα και προωθούν μια διαφορετική κουλτούρα, ας πούμε, όπως είναι, και αυτό υπάρχει ιστορικά, με το δούμε. Δηλαδή, τέτοιες ομάδες είναι και η Σεντ Πόλη, στη Γερμανία, η Λιβόρνο στην Ιταλία και μια σειρά από άλλες ομάδες που προωθούν αυτή την κουλτούρα. Και νομίζω ότι έχει μια σημασία να δούμε πώς φτιάξαν ένα πρότυπο το οποίο κατάφερε, ένα σύνθημα μάλλον, που κατάφερε να γίνει ηγεμονικό μέσα στο παδικό κίνημα και στην οπαδική κουλτούρα, που ήταν το against modern football, δηλαδή ενάντια στο σύγχρονο ποδόσφαιρο, ενάντια στο να μπουν κάμερες στα γήπεδα, στο να ελέγχουν οι πρόεδροι το παδικό κίνημα και μια σειρά από άλλα μέτρα. Στην Ελλάδα, όπως ξέρω, γίνεται και μια προσπάθεια λίγο ενάντια ενοποίησης, ας πούμε, των οπαδών πάνω στον αντιφασισμό και στον αντιρατσισμό, και είναι καλή προσπάθεια. Είναι τα παιδιά από τους Radical Fans United, που εκδίδουν και ένα περιοδικάκι, το Χούμπα, και είναι αρκετά ενδιαφέρον για όποιον ασχολείται με το παδικό ζήτημα να του ρίξει μια ματιά. Και λίγο κλείνοντας, νομίζω ότι η αριστερά είχε για πολλά χρόνια στην Ελλάδα μία αντίληψη και την είχαν εκφράσει και αρκετοί οργανικοί διανοούμενοι της αριστεράς. Παραδείγματος χάρη, σε κάποια σημεία, αν δεν κάνω λάθος, και ο Ελεφάντης στον Πολίτη είχε καταφερθεί με άρθρο του ενάντια στο παδικό κίνημα κτλ. Ότι συγκροτεί κατά κάποιο τρόπο αγέλες. Νομίζω ότι απέναντι σε αυτό η πρόσφατη εμπειρία με το που πριν 1,5 χρόνο, 2 αν δεν κάνω λάθος, ξεκίνησαν να βγαίνουν πανό σε κάποια γήπεδα και καταλήξαμε ταυτόχρονα σε όλα τα γήπεδα της Ελλάδας να βγαίνουν πανό ενάντια στην κυβέρνηση και στην τότε ασκούμενη πολιτική, νομίζω ότι δείχνει ότι πραγματικά το γήπεδο και το παδικό κίνημα είναι ένας χώρος που η αριστερά μάλλον αποτελεί για την αριστερά προνομιακό χώρο για να παρέμβει και να περάσει μια διαφορετική κουλτούρα, και για το πώς θέλει να είναι το παδικό κίνημα και για το πώς θέλει να είναι ο αθλητισμός, αλλά και για το πώς θέλει να είναι η κοινωνία. Αυτά. Πρέπει να δημιουργήσει μια διαδικασία, μια κουλτούρα στον οπαδό, τον οποίο τον νοιάζει το σήμα, η φανέλα, η συλλογικότητα, αυτό που κουβαλάει το ηθικό κομμάτι του αθλητισμού, της συμμετοχής, όλο αυτό και το υπερασπίζεται. Μέσα σε όλα αυτά, όσον αφορά την Σεντ Πάουλη, έχει διαμορφωθεί μια τέτοια κουλτούρα. Ας πούμε, στον Αστέρα Εξαρχείων έχει διαμορφωθεί μια τέτοια κουλτούρα. Δηλαδή, αυτός ο κόσμος που περιβάλλει την ομάδα δεν με απασχολεί ότι η ομάδα πάνω απ' όλα και ο τίτλος, να πάρουμε τον τίτλο,
Το να πάρει να κατακτήσει ένα τίτλο μέσα από μια άλλη προοπτική, μια άλλη λογική, το κάνει πιο γλυκό ακόμη. Και εκεί μπορεί να εμφανίσει ότι ηγεμονεύουν τα δικά σου ιδιότητα και τρόπο συμπεριφορά του συλλογικού. Δεν χρειάζεται κανένα πρόεδρο. Εγώ υποστηρίζω μια ομάδα, αυτό είναι φανερώνει και στο βιογραφικό μου, τον Άρη Θεσσαλονίκης, με την οποία είχαμε ξεκινήσει μια προσπάθεια. Βλέπω και άτομα εδώ που ήταν σε αυτή την προσπάθεια, το οποίο την λέσχη φίλων Άρη, που έγινε μετά κοινωνία μελών Άρη, το οποίο ήταν κάτι που υποστηρίξαμε πολλοί άνθρωποι φανατικά εξ αρχής, το οποίο ήρθε αντιμέτωπο όμως με την γενικότερα αδιαφορία της κοινωνίας για το συλλογικό, την ανάθεση στο ότι εγώ είμαι εδώ, θα πάω να πάρω το διαρκεία μου, θα κάνω αυτό μέχρι εδώ και περιμένω τον πρόεδρο να έρθει να τα κουμπίσει, να πάρει αποδεχόμενος και τη διαπλοκή ή οτιδήποτε, αρκεί να πάρω ένα τίτλο και όχι πώς θα το πάρω. Αυτό το πράγμα κατέληξε ως μπούμεραν για την αγαπημένη μου ομάδα. Δημιουργήθηκε ένα κακέκτυπο, αλλά γυρνώντας τώρα μέσα από αυτή την αφορμή σε αυτό που ανέφερε ο Ελεφάντης, το οποίο δεν έχω διαβάσει, έτσι, το αν δημιουργεί, αν το οπαδικό κομμάτι, ας πούμε, δημιουργεί αγγέλες, εγώ θα σου πω και δεν κάνω καμιά διάκριση ευθέως, και τα κόμματα δημιουργούν αγγέλες ανάλογα πώς δομείς ένα κόμμα, πώς λειτουργεί ένα κόμμα, τι θες να φτιάξεις. Έτσι. Δεν θα μπω εγώ στην διάκριση να πω τα αστικά κόμματα, όχι. Οποιοδήποτε κόμμα, αν δεν θέλει να είναι πραγματικά ανοιχτό δημοκρατικό, θα οδηγήσει εκεί. Το ίδιο συμβαίνει για του συνδέσμους. Αν στο σύνδεσμο, αυτό που είπα στην υποθέτησή μου, αποδέχονται την αρχή του ενός ή του σοφού ιερατείου τη δομή, το οποίο είναι παγιωμένα χρόνια γιατί ξέρει, ή εν τέλει επειδή πάει και σε ένα άλλο κομμάτι το παρελθόν, το είπα στην αρχή, μια μιλιταριστική λογική τη ισχύω ότι αυτός είναι ο πιο μάγκας και μπορεί να πήρει, εν τέλει το να λύσει κάποιος τα προβλήματά του με τη βία είναι αν ο τρόπος που επιλέγει να τα διαχωρίσει δεν είναι μόνο στο κρατικό κείμενο, μπορεί να το κάνει σε κάθε εκφράση της ζωής του. Στο πολιτικό, στο οτιδήποτε. Είδαμε εχθές κιόλας πως μέσα στη Βουλή τα προβλήματα στα υπόγεια της δεξιάς πολυκρατικής μεταξύ των ακροδεξιών ενίκων λύθηκαν με ξύλο. Ο ιός Μπαλτάκου πήγε, εισέβαλε στα γραφεία της Χρυσής Αυγής και παγώθηκαν στο ξύλο. Άρα ούτε το ξύλο, ας πούμε, είναι το ίδιο των οπαδών, ούτε το ότι είναι αγέλη. Το αγέλη μπορεί να γίνει οποιαδήποτε συλλογική προσπάθεια συγκροτείται μέσα από αρχές οι οποίες δεν επιλέγουν την ελευθεριακή και συλλογική λύση των προβλημάτων, τα οποία εννοείται πως θα δομηθούν και θα δομηθούν από μια τέτοια κουλτούρα, αλλά θα δημιουργήσουν και μια τέτοια κουλτούρα. Και είναι πραγματικά οι προσπάθειες που παίρνονται, αυτό που ανέφερες για το Radical United Past, εγώ θα θυμάμαι Λουκά Οσιφέ, πώς το λέγανε, Οσιφέ. Ναι, μια προσπάθεια που είχε γίνει, αν δεν κάνω λάθος, και ξεκινήσει και από εμάς τότε, ή ναι. Από το Σούπερ, με ό,τι κουβαλούσε ο Σούπερ 3 τότε και με ό,τι αποδείχτηκε ότι κουβαλούσε τα τελευταία χρόνια, γίνει μια προσπάθεια να βρεθούν οι σύνδεσμοι και να κάνουν τουλάχιστον σε ένα επίπεδο μια συμφωνία προς το συμφέρον τους. Γιατί ποιο συμφέρον τους, όταν είχαν αντιληφθεί ότι η πολιτεία στρέφεται εναντίον τους, δημιουργώντας έναν εσωτερικό εχθρό. Ότι πρέπει να έχεις λυμμένο τουλάχιστον τη βάση για να εδράσεις το οτιδήποτε. Και ας πούμε, είναι οπαδοί, είμαστε οπαδοί. Άρα πρέπει να σεβόμαστε αυτό για να πάμε παρακάτω. Οπότε αυτά τα αγγέλη την κατηγορώ της αριστεράς, οι κίνδυνοι που ενέχει το οπαδικό να δημιουργήσει αγγέλες να ενέχονται από όλες τις συλλογικότητες. Και πολλές φορές έχοντας δικλείδες ασφαλείας περίπου. Υπάρχουν εδώ παλιότεροι της αριστεράς, χαίρομαι αυτοί τις οποίες μπορεί να σας πει πώς μπορούν να δημιουργηθούν τέτοια πράγματα με τις καλύτερες προθέσεις, έτσι, από συλλογικότητα. Αυτό είναι ακριβώς που η αριστερά για μένα το έβλεπε από επιδημικά μέχρι το ισόρκιζε, ως ένα σημείο έκανε πολλή δουλειά, γιατί αν ανέφερε στις ομάδες αντιεξουσιαστών, γινόταν πολλή δουλειά από τον ελευθεριακό αναρχικό χώρο, λειτουργούσε και εκεί ένα κομμάτι ασκούσε κριτική σε αυτό, ότι αυτοί που πηγαίνουν είναι κάποιοι ηλίθιοι οι οποίοι βλέπουν άλλους 22 ηλίθιους να κρυβάνε μια μπάλα. Έτσι. Αυτό έδωσε αφορμές και έδωσε και ένα πεδίο δόξης λαμπρό, στοχευμένο και συγκροτημένο, ο φασισμός το έχει ξανακάνει
να μπει στα γήπεδα. Εξάλλου, ο φασισμός γενικότερα, και όχι ως υπέρπολ ή ως ένας παρακρατικός μηχανισμός, ο φασισμός ως καθεστώς σε χώρες της Λατινικής Αμερικής και της Ευρώπης, ακόμη και της Ελλάδας, χρησιμοποίησε το ποδόσφαιρο ως γητευτή των μαζών. Έτσι. Αλλά αυτό δεν μπορεί να χαρακτηρίζει ένα άθλημα το οποίο ξεκίνησε ως το πλέον λαϊκό. Δεν είναι τυχαίο, δηλαδή, κομμάτια της εργατιάς, του λαϊκού στρωμάτων, δεν είναι τυχαίο ότι οι πρώτες ομάδες δημιουργούνταν ή που ουσιαστικά αυτό που έσπηρε το ποδόσφαιρο ήταν οι Άγγλοι ναυτικοί, οι οποίοι στα λιμάνια πήγαιναν ίδρυαν ποδοσφαιρικές ομάδες, έτσι εξαπλώθηκε. Οπότε δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα εργαλείο αυτό, δεν είναι ένα εργαλείο ουδέτερο, αλλά μπορείς πάντα να το φέρεις να γίνει εργαλείο προς την κοινωνία που θέλεις να χτίσεις. Έχουν πει και μεγάλοι ποδοσφαιριστές ότι μπορεί να είναι ένα εργαλείο για την επανάσταση. Τέλος πάντων, σίγουρα ένα εργαλείο το οποίο οι λαϊκές μάζες συμμετέχουν και εννοείται πως η αριστερά οφείλει μέσα από αυτό εργαλειακά να προσπαθήσει να χτίσει την κουλτούρα, τη συνείδηση για μια άλλη κοινωνία που θέλει. Όπως μπορεί να θέλει η κυβέρνηση, γιατί καμία κυβέρνηση από μόνη της δεν λύνει, και στην αριστερά δεν λύνει το πρόβλημα, δεν δημιουργεί την κοινωνία. Αν δεν έχει πιστεί η κοινωνία ότι πρέπει να είναι συνεργατική, πρέπει να είναι αλληλεγγύης, όλα αυτά χτίζονται από την καθημερινότητα. Ένα πράγμα που επιδρά στην καθημερινότητα είναι ο ομαδικός αθλητισμός. Ας το πάρουμε χαμπάρι, ας δουλέψουμε και από τώρα να προσπαθήσουμε να εμφυσίσουμε αυτό, να δημιουργήσουμε μια κοινωνία που θα επιτιμεί αυτά όλα, θα είναι οι ανάγκες της, αυτά που θα λέμε η κυβέρνηση της αριστεράς. Εγώ καταρχήν είμαι συγκινημένος γιατί έχω τελειώσει το ΤΕΦΑ πριν 20 τόσα χρόνια και τότε θυμάμαι ότι εδώ κάναμε προσπάθεια, όπως κάνουν τώρα τα παιδιά, να υπάρξει μια διαφορετική φωνή μέσα στον χώρο των ΤΕΦΑ που θα έβαζε κάποια ζητήματα όπως προσπαθούμε σήμερα να ανιχνεύσουμε. Είναι ένας πολύ δύσκολος χώρος κατά τη γνώμη μου. Δηλαδή θα διαφωνήσω και στη συνέχεια με τον Γιώργο ότι είναι προνομιακός ο χώρος του αθλητισμού για την αριστερά. Πιστεύω ότι είναι από τους πιο δύσκολους χώρους, όπως είναι και ο στρατός, η αστυνομία, μη σας τρομάζει, έχει κοινά χαρακτηριστικά, άσχετο αν, όπως σωστά είπε πριν ο σύντροφος, αν υπάρχει αυτό το στοιχείο της μαζικότητας και της λαϊκότητας στον αθλητισμό που δίνει τη δυνατότητα να αναπτυχθούν όλα αυτά που λέμε εδώ μέσα. Έφερα και στα παιδιά εδώ να δείξω, βγάζαμε περιοδικό το οποίο λεγόταν συμβολικά χωρίς ρεκόρ. Κάναμε μια προσπάθεια τότε να αμφισβητήσουμε τον αθλητισμό που κυνηγάει το ρεκόρ, τον πρωταθλητισμό, τους Ολυμπιακούς αγώνες, το αποτέλεσμα. Ήταν συνέχεια μιας αμφισβήτησης που είχε αναπτυχθεί κυρίως στη Γαλλία, στην Ευρώπη, και ήταν συνέχεια των κινημάτων αμφισβήτηση συνολικά από τον Μάη του 1968 και έτσι, που αμφισβητούσαν συνολικά δομές, ιεραρχίες, καταστάσεις. Ένα τέτοιο κίνημα είχε αναπτυχθεί από ανθρώπους του αθλητισμού, έτσι, όχι έξω από τον αθλητισμό, από ανθρώπους του αθλητισμού. Είχε αναπτυχθεί ένα τέτοιο κίνημα που προσπαθούσε να βρει ποια στοιχεία η καπιταλιστική δομή και κίνηση έχει εμφυσίσει και μέσα στις δομές του αθλητισμού. Και θέλω να πω λοιπόν έτσι πληροφοριακά και πάνω σε αυτά που ακούστηκαν και σε σχέση με αυτό που είπα, και έτσι, ότι καταρχήν ομάδες η αριστερά είχε στήσει αρκετές. Ο Τριαντάφυλλος εδώ ίσως θα ξέρει περισσότερα. Όταν ήταν στην παρανομία η αριστερά μετά τον εμφύλιο και το Κομμουνιστικό Κόμμα ήταν στην παρανομία και η ΕΔΑ τότε ήταν και δεν επιτρεπόταν να έχουν πρωτοβουλίες οι αριστεροί άνθρωποι, στείλαν αθλητικούς συλλόγους. Αυτές πολλές φορές θα το δείτε και από τα ονόματά τους. Οι αριστεροί το βγάζαν προοδευτική, άμα δείτε πουθενά προοδευτική τάδε, την είχαν στήσει αριστεροί. Άμα δεις εθνικός τάδε, ήταν οι εθνικόφρονες, δηλαδή χωρίς αυτό να είναι απόλυτα ταυτόσιμο τώρα, μετά από τόσα χρόνια μπορεί μια ομάδα που να λέγεται Εθνικός Αλεξανδρούπολης να μην σημαίνει τίποτα, αλλά γενικά όπου βλέπατε τη λέξη μορφωτικός ήταν αριστεροί άνθρωποι που προσπαθούσαν μέσα από τον αθλητισμό
να κάνουν μαζική δουλειά αυτή που δεν τους επιτρεπόταν να γίνει επειδή ήταν στην παρανομία. Η Χούντα αργότερα όμως όλες αυτές τις ομάδες, ακόμη και ομάδες που ήταν στην πρώτη εθνική, τις τσάκισε. Δηλαδή ήξεραν ποιες ομάδες είναι από αριστερούς ανθρώπους. Εγώ θυμάμαι μια ομάδα που εσείς οι μικρότεροι δεν θα την έχετε, από Ρουφ λεγόταν. Είχε φτάσει να φέρει και ισοπαλία με τον Άγιαξ της Ολλανδίας. Ο Ρουφ λοιπόν μέσα στην Χούντα από την πρώτη εθνική έπεφτε έτσι και διαλύθηκε. Γιατί ήταν σύλλογος αριστερών, τους οποίους τους διαλύσαν. Δεν υπάρχει και εγώ έχω να την ακούσω. Είναι από το Ρουφ, είναι γειτονιά της Αθήνας, νομίζω. Λέγεται Πάο τώρα. Άπο λεγόταν τότε, προφανώς έγινε μια τέτοια ιστορία. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι φυσικά η Χούντα χρησιμοποίησε τον αθλητισμό με έναν τρόπο που ήθελε να ελέγξει τον κόσμο και όλα αυτά, και γι' αυτό μετά στη μεταπολίτευση προφανώς υπήρχε ένα κύμα ανθρώπων σε αντίδραση με αυτό που είχε κάνει η Χούντα απαξίως του αθλητισμού. Δηλαδή ο χώρος της αριστεράς όντως, εγώ θυμάμαι τότε το 1974 με 14-15 χρονών, ασχολούμουν πολύ με τον αθλητισμό και τώρα ασχολούμαι ακόμη. Ο κόσμος της αριστεράς ψιλοατύχε. Δεν πήγαινε πια στα γήπεδα, ακόμη και ασχολούνταν. Οι περισσότεροι από εμάς φοιτητές πηγαίναμε στο Χατζηπανάγι, διότι ήταν κάτι ελεύθερο. Άμα δείτε τις φάσεις του Χατζηπανάγι, η αριστερά ταιριάζει με το Χατζηπανάγι, ο οποίος κάνει κόλπα και τέτοια. Τέλος πάντων, για να μην μιλάω πολύ, αν και θα είχα πάρα πολλά να πω και έχω φέρει και στα παιδιά εδώ το υλικό που είχαμε ως συσπήρωση, ίσως μπορεί να γίνει και μια έκθεση του τι έκαναν πριν 20 χρόνια οι αριστεροί στο ΤΕΦΑ Θεσσαλονίκης, ας πούμε. Θέλω να πω που διαφωνώ με τον Γιώργο. Γιατί θεωρώ ότι δεν είναι προνομιακός χώρος ο χώρος του αθλητισμού. Γιατί ο αθλητισμός καταρχήν δεν είναι παιχνίδι. Δεν είναι παιχνίδι. Ήδη έχει στηθεί ως ένας απέναντος ελεγχόμενος μηχανισμός. Δηλαδή ακόμη και όταν πας στο Ποσειδόνιο να παίξεις, παίζεις με γιατί πηγαίνω ακόμη και παίζω στο Ποσειδόνιο, παίζεις με κανονισμούς που έχουν οριστεί, με τρόπο που έχει οριστεί. Δηλαδή έχει επιβληθεί ένας τρόπος να γίνεται το παιχνίδι. Και ο αθλητισμός δεν είναι ένα πράγμα που βρεθήκαν κάποιοι άνθρωποι και το παίζουν. Είναι κυρίως κρατικό πράγμα. Ακόμη και όταν είναι ιδιωτικό, το κράτος ορίζει ακριβώς τον τρόπο με τον οποίο θα λειτουργήσουν όλα. Στην αριστερά αυτό σκληρά το λέμε κρατικός μηχανισμός του κράτους. Δεν έχει σημασία, είναι άλλο πράγμα. Τι σημαίνει αυτό, τι σημαίνει ότι δεν είναι παιχνίδι? Ότι έχουν οριστεί στον αθλητισμό τελετουργίες, τρόποι δηλαδή λειτουργίας, που γίνονται οι αγώνες, που γίνονται, τα είπαμε πριν λίγο, πώς στείνονται οι σύνδεσμοι, πώς επικοινωνούν οι σύνδεσμοι, πώς υπάρχουν γενικές γραμματείες αθλητισμού, σύλλογοι, το ένα το άλλο. Αυτό είναι μία δομή που έχει οριστεί και έχει κάποια χαρακτηριστικά. Τα χαρακτηριστικά είναι χαρακτηριστικά που δεν είναι χαρακτηριστικά της αριστεράς. Ούτε εναλλακτικά, ούτε ελευθεριακά. Είναι χαρακτηριστικά που λατρεύουν την ιεραρχία, την πειθαρχία, τη δύναμη, την αποτελεσματικότητα, την εμπορευματοποίηση, το σεξισμό. Είναι χαρακτηριστικά δηλαδή που δεν είναι δικά μας. Αυτό κάνει τη δουλειά των ανθρώπων που είναι στον αθλητισμό δύσκολη. Εγώ δηλαδή έκανα προπονητής μπάσκετ σε επίπεδο πρωταθλητισμού και η δουλειά μου σαν συνειδητού αριστερού ανθρώπου να πείσω τα παιδάκια μου να μην κλαίνε όταν χάναν ένα πόντο ήταν τρομακτική. Δηλαδή το αποτέλεσμα καθόριζε τα πάντα. Δηλαδή δουλειά 2 χρόνων συστηματική μπορούσε να καταρριφθεί από το ότι θα έχανε στο ένα μάτς με 1 πόντο από πιθανόν ένα λάθος πύρισμα ή ένα λάθος. Δηλαδή δεν είναι δύσκολο να πεις στο παιδί ότι δεν έχει σημασία το αποτέλεσμα. Γιατί για μας για την αριστερά είναι προφανές ότι άμα είσαι οπαδός της Αργανός φόλα, είσαι Αργανός ακόμη και αν χάσεις. Δεν είναι όμως έτσι. Δηλαδή η λατρεία του αποτελέσματος, η λατρεία της πειθαρχίας. Δείτε πώς φαίνονται οι προπονητές, οι διαιτητές. Δηλαδή δείτε τις ιεραρχίες του αθλητισμού.
Ο αθλητισμός έχει μέσα του την ιεραρχία. Η αριστερά δεν έχει την ιεραρχία, έχει τη συλλογικότητα, τη δημοκρατία, την κοινή απόφαση. Κάποιοι τα επιχείρησαν. Βλέπε Σόκρατες στη Βραζιλία που στήσανε την, πώς λέγεται η ομάδα του Σόκρατες, με δημοκρατία Κορίνθιας. Η Κορίνθιας είναι ομάδα που μέσα από την αριστερά και στήθηκε σε αποφασίζαν οι παίκτες, αλλά πάλι με δυσκολία. Για να μην λέω πολλά, νομίζω είπα ήδη πολλά. Λέω λοιπόν εγώ, τα πρότυπα που κυριαρχούν στον αθλητισμό δεν είναι τα δικά μας. Γι' αυτό και εύκολο ο φασισμός βρίσκει και αναδεικνύεται. Γι' αυτό εύκολα ξεχνιέται, θα πω λίγο κάτι πιο σκληρό και τελειώνω, ότι η κοινωνία δεν χωρίζεται σε έθνη, δεν χωρίζεται σε Θεσσαλονικείς και Αθηναίους, χωρίζεται σε τάξεις. Αυτό λέει η αριστερά. Ο αθλητισμός συνεχώς επαναφέρει με τον τρόπο του, με τελετουργίες, ότι η κοινωνία είναι έθνη. Η Ελλάδα που μπορεί, οι Έλληνες πάντα νικάνε. Έχετε δει τι γίνεται με την εθνική Ελλάδα, να μας πέφτουν τα μαλλιά να πούμε, και οι Τούρκοι και οι Αλβανοί και οι έτσι, και το ίδιο παδικά. Δηλαδή ο Άρης που γαμιέται, ο Τάδε και ο Τίμε, και ούτω καθεξής. Τι σημαίνει αυτό, γιατί, και θέλω εδώ να ξεκαθαρίσω, γιατί είμαι με τη λογική που είμαι αλλοσύντροφος. Εγώ είμαι μέσα στον αθλητισμό ακόμη. Δεν είναι προνομιακός χώρος παρέμβασης κατά την γνώμη μου, είναι αναγκαίος. Δηλαδή πρέπει εκεί να μπούμε εμείς με τις ιδέες μας, τις απόψεις μας και την πρακτική μας και να προσπαθήσουμε, όπως σε πολλά δύσκολα θέματα, να πούμε αυτά που πιστεύουμε. Sorry που μίλησα πολύ, αλλά είμαι στο χώρο μου, επιχειρούμε. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για το μάθημα ιστορίας, καταρχήν και τα βιβλία που γράφετε. Και εγώ προσωπικά τα βρίσκω και ξέρω ότι θα τα βρούμε πολύ ενδιαφέροντα. Δεν θέλει κάποιος άλλος να μιλήσει. Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Σταύρος. Καταρχάς, έχω ασχοληθεί αρκετά με το χώρο. Είμαι και εγώ από το ΚΕΠΑ, το 2003. Με τα φυσικές ιδέες του Βαρκελόνη όσον αφορά τη συμπεριφορά του φιλάθλου, την οργάνωση του Λίγης Αθλητισμού. Είμαι και διδάκτορ του Πανεπιστήμιου του ΚΕΠΑ, έχω ασχοληθεί γενικά με τη συμπεριφορά του φιλάθλου και του αθλητή. Έχω από άλλη διάσταση, την καταναλωτική μου συμπεριφορά σε όλα αυτά που έχουν να κάνουν με την οργάνωση και διοίκηση. Αλλά επειδή και αυτό περιέχει στοιχεία ψυχολογίας και κοινωνιολογίας, έχω δει και είδα για τον χουλιγανισμό να τον άνθρωπο. Γενικά έχω μια ιδέα άποψη, ακαδημαϊκή, δηλαδή ερευνητική. Έχω εργαστεί και στην ΠΑΕ πάνω από 4 χρόνια. Καταρχάς, πιστεύω ότι πρέπει να διαχωρίσουμε το θέμα εμπορευματοποιημένου αθλητισμού και αθλητισμού γενικά. Δηλαδή, πιστεύω ότι θα πρέπει εδώ να συζητήσουμε τη βάση της αντιφασιστικής δράσης μέσα στον εμπορευματοποιημένο αθλητισμό. Διαφορετικά δεν είναι δύσκολο αυτό. Δηλαδή, οι καλές against modern football, αλλά θεωρώ ότι δεν ισχύει μέσα σε ένα εμπορευματοποιημένο αθλητισμό. Άρα πρέπει να δούμε τι δράσεις πρέπει να κάνουμε συνολικά όλοι και μέσα από τους συνδέσμους. Τι δράσεις πρέπει να γίνουν ώστε να έχουμε μια αντιφασιστική πορεία απέναντι σε όλα αυτά τα πράγματα. Καλό θα ήταν, και καλό θα ήταν να πάμε στο ίδιο και αυτό λόγο, γιατί ας πούμε επιρροή στον κόσμο, σημαντική. Και όχι μόνο αυτό, θα πρέπει να δούμε πώς μπορούμε συλλογικά μέσω του συνδέσμου να δημιουργήσουμε τις βάσεις αυτές κατά των φασιστών, οι οποίοι υπάρχουν στα γήπεδα, αλλά θεωρώ ότι είναι σε νηπιακό στάδιο στην Ελλάδα. Θεωρώ ότι ο περισσότερος κόσμος δεν νομίζεται ότι έχουν την αντίληψη. Εγώ το παρατηρώ